Γεια σας, είμαι η Χρύσο Λέφου και σας καλωσορίζω στο σπίτι μου. Σήμερα, μαζί με τις χρυσές συνταγές και τις αγαπημένες υπεραγορές Μετρό, φτιάχνουμε φλαουνόπιτα. Μία εύκολη συνταγή, όπως την παραδοσιακές φλαούνες, την οποία θα ψήσουμε σε έναν ταψί. Πάμε να δούμε όμως τα υλικά. Για τη φλαουνόπιτα λοιπόν θα χρειαστούμε 3 φλιτζάνια, 480 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο, ένα κουταλάκι 7 γραμμάρια baking powder, ένα κοφτό κουταλάκι 2 γραμμάρια μέχλεπι αλεσμένο, ένα κουταλάκι 6 γραμμάρια ζάχαρη, ένα τρίτο φλιτζανιού 90 γραμμάρια ηλιανθέλαιο, ένα αυγό, έβαλα σας και το μέγεθος, medium, ένα φλιτζάνι 260 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό, 2 κουταλιές 12 ml χυμό πορτοκαλιού προαιρετικά. Και για τη γέμιση θα χρειαστούμε 1 κιλό 9,5 φλιτζάνια τυρί για φλαούνες τριμμένο στη λεπτή μεριά του τρίφτη, 3 φλιτζάνια 350 γραμμάρια εγωπρόβιο χωριάτικο χαλούμι τριμμένο στη λεπτή μεριά του τρίφτη, 1 κουταλιά 14 γραμμάρια ζάχαρη, 1 κουταλάκι 8 γραμμάρια baking powder, ένα κουταλάκι 3 γραμμάρια μαστίχανα λεσμένη, 1,5 φλιτζάνι είναι 250 γραμμάρια σταφιδάκια, είναι 4 κουταλιές 60 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο, 4 κουταλιές 60 γραμμάρια σιμιγδάλι χοντρό, 1 και 1 τρίτο φλιτζανιού 40 γραμμάρια φρέσκο δυόσμο ψιλοκομμένο και 6 αυγά medium. Για την επικάλυψη θα χρειαστούμε 1 καλά χτυπημένο αυγό και 2 κουταλιές 18 γραμμάρια σουσάμι. Πάμε να ετοιμάσουμε πρώτα το ζυμάρι μας. Βάζουμε το αλεύρι, το baking powder, το μέχλεπι αλεσμένο, τη ζάχαρη, ανακατεύουμε και προσθέσουμε 1/3 του φλιτζανιού ηλιανθέλαιο. Ασέλαιο. Έναν αυγό, ολόφρεσκο από τα Μετρό και ξεκινά το ζύμωμα. Προσθέτουμε το γιαούρτι. Είπαμε ότι αν χρειαστεί θα βάλουμε 1-2 κουταλιές χυμό πορτοκάλι ή νερό, ό,τι θέλετε, για να μαζέψουμε το ζυμάρι μου. Και ζυμώνουμε το μέχρι να έχουμε μια αναφράτη ζύμη. Αυτή είναι η πιο απολαυστική μου στιγμή. Το ζύμωμα είναι η αγαπημένη μου διαδικασία σε τούτη φλαουνόπιτα. Θα σκεπάσουμε τώρα τη ζύμη μας και θα την αφήσουμε στην άκρη για μισή ώρα να ξεκουραστεί. Πάμε να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Θα χρειαστούμε 6 αυγά. Στο Μετρό θα βρείτε άσπρα αυγά, οπότε αν θέλετε τώρα το Πάσχα να βάψετε αυγά, θα βάψουν πιο όμορφα τα αυγά σας. Και είναι ελευθέρας βοσκής. Δείτε τι ωραία που είναι. Πάμε, συγγνώμη. 1. 2 μέρες πριν ετοιμάσετε τη γέμιση, θα πρέπει να πάτε στις υπεραγορές Μετρό και να αγοράσετε το τυρί για φλαούνες. Έχουν εξαιρετικό τυρί για φλαούνες και θα το τρίψετε στη λεπτή μεριά του τρίφτη. Θα το βάλετε σε ένα μπολ, θα το σκεπάσετε με πλαστική μεμβράνη και θα το βάλετε στο ψυγείο. Κατά διαστήματα θα φέρνετε το κάτω πάνω για να ξεραθεί το τυρί μας και να τραβήσει παραπάνω αυγά για να γίνει πιο έτσι αφράτο. Κοιτάτε τι ωραίο τυρί. Θα κάνουμε εξαιρετικές φλαούνες φέτος. Έχω πάρει εγωπρόβιο χωριάτικο χαλούμι του Μετρό. Θα δώσει ωραίο άρωμα και ωραία μυρωδιά και ωραία γεύση στη φλαουνόπιτα μας. Και μετά πάμε. Θα βάλουμε μέσα τη ζάχαρη,
τον baking powder, τη μαστίχα μας την αλεσμένη. Αν θέλετε μπορείτε να πιάσετε και σε κόκκους και να την αλέσετε εσείς. Μετά θα βάλω τα σταφυδάκια. Το αλεύρι. Το σιμιγδάλι, έτσι θα του δώσει ωραία σύσταση το σιμιγδάλι στις φλαούνες μας. Και είναι σιμιγδάλι χοντρό. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε το δυόσμο. Ολόφρεσκος δυόσμος από τη φρουταρία. Επέλεξα να κάνουμε τη φλαουνόπιτα ακριβώς όπως τη γέμιση των φλαούνων, έτσι για να μου σκομυρίσει το σπίτι με χλέπι μαστίχα. Θέλω να μου σκομυρίσουν οι γειτονιές. Και τελευταίο υλικό, τα αυγά μας. Και ζυμώνουμε. Έτοιμη η ζύμη μας. Για να δείτε ότι είναι έτοιμη, θα την πιέζετε με τα δάχτυλα και θα ενώνετε. Θέλει πολλά, γιατί τούτο δεν θα είναι φλαούνες. Να έχει τούν τη σύσταση. Τη ζύμη μας, μαλακή, μαλακή. Και πάμε να την ανοίξουμε. Να σας πω ένα-δύο μυστικά. Πρώτο, θα αλείψουμε τον πάγκο μας με αλεύρι. Και δεύτερο, θα κόψουμε την κόλλα μας σύμφωνα με τη βάση και τα πλαϊνά όσοι θέλουμε να καλύψουμε από το ταψί μας για να είναι ευκολία την ώρα που να ανοίγουμε. Πάμε να ανοίξουμε φύλλα. Ένας εύκολος τρόπος για να μην μετακινείται η κόλλα μας είναι να βάλουμε από κάτω πετσέτα το ζυμαράκι μας και ξεκινούμε να το ανοίξουμε. Αν δεν θα βάλετε πετσέτα από κάτω, θα το πασπαλίσετε όπως σας είπα πριν με αλεύρι. Κάνουμε λίγο κοπτική ή ραπτική, έτσι για να πάει ομοιόμορφα το φύλλο μας παντού. Μη φοβάστε, θα το βάλουμε τώρα στο ταψί. Πιέζεται λίγο με τα δάχτυλα για να απλωθεί ομοιόμορφα. Τρυπούμε το φύλλο μας με έναν πιρούνι και στα πλαϊνά. Και βάζουμε μέσα τη γέμιση. Πάμε να βάλουμε τη γέμιση. Μη φοβηθείτε ότι είναι πολύ γέμιση. Καλύπτει το ταψί μας που είναι 23x32. Θα ανοίξουμε το φύλλο για την επικάλυψη. Εγώ δεν θα ανοίξω το κλασικό το φύλλο, θα το κάνω σε λωρίδες. Σε λίγο θα δείτε πώς. Κόβουμε τις λωρίδες μας, όπως το ταψί μας που να τις βάλουμε και να έχουν 2 εκατοστά ύψος.
Ξεκινάμε το χτίσιμο. Βάζουμε πρώτα γύρω-γύρω και κόβουμε όσοι εξέχει. Άμα ξέρετε έτσι λίγα μαθηματικά, να κάνετε ωραία γεωμετρικά σχήματα. Να σας πω ότι έβαλα 5 λωρίδες που την μια πλευρά και 5 που την άλλη και καματούν τα τετραγωνάκια. Εσείς μπορείτε να στολίσετε όπως θέλετε. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε και φυλλαράκια, πουλάκια, αυγουλάκια από πάνω, ό,τι θέλετε. Αλήφουμε με αυγό. Αλήφουμε έτσι καλά με αυγό. Και πασπαλίζουμε με το σουσάμι μας. Πρώτα στο φύλλο έτσι καλά και όσο μείνει πάνω στα τυριά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πραγματικά που σας λέω, μου σκομυρίζει το σπίτι. Κάμετε την να μου σκομυρίσει και το δικό σας σπίτι. Πάει 180 βαθμούς προθερμασμένο φούρνο για 50 λεπτά. Τσελάτε δαμέ να δείτε μυρωδικές. Μοσχομυριστή φλαουνόπιτσα. Μια μοντέρνα εκδοχή για τις αγαπημένες μας φλαούνες. Έτσι για να μοσχομυρίσει το σπίτι, για να πάμε πίσω στα χρόνια στο σπίτι της γιαγιάς με το ξυλόφουρνο. Κάντε τα και θα ενθουσιαστείτε και εσείς. Να είστε καλά, μαγειρεύουμε μαζί με τις αγαπημένες μας υπηραγορές, τα Μετρό. Καλό Πάσχα!